Ο Χρήστο Κόκα, και το λόγο έχει η ειδική αγορήτρια των ανεξάρτητων Ελλήνων, η κυρία Χρυσούλα Γιαταγάνα, για 15 λεπτά. Αγαπητοί βουλευτές, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, πριν τοποθετηθώ επί της αρχής του νομοσχεδίου, θεωρώ υποχρέωσή μου να αναφερθώ στις προκλητικές δηλώσεις του βουλευτή του Πασόκ, κυρίου Χατζιασμάν, καθώς και του βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, κυρίου Καραγιοσούφ, οι οποίοι αναφέρθηκαν σε υποτιθέμενη τουρκική μειονότητα της Δυτικής Θράκης. Οι κύριοι Χατζιασμάν και Καραγιουσούφ ορκίστηκαν στο Ελληνικό Σύνταγμα και εκλέχτηκαν για να υπηρετούν τα συμφέροντα των Ελλήνων πολιτών. Όταν τάσσονται υπέρ των τουρκικών θέσεων, όπως της Μεγάλης Γιορτής, που θα πραγματοποιηθεί στην Κωνσταντινούπολη για τα 100 χρόνια από την ίδρυση της υποτιθέμενης τουρκικής δημοκρατίας της Δυτικής Θράκης, με σκοπό τη δημιουργία έντασης στη Θράκη, προδίδουν τους ψηφοφόρους τους, κυρίως στην πατρίδα τους. Πρόεδρος του κόμματος, το οποίο ανήκει ο κύριος Χατζιασμάν, είναι ο κύριος Βενιζέλος, ο οποίος είναι και υπουργός εξωτερικών και ο οποίος προ λίγων ημερών επισκέφθηκε τη γείτονα χώρα και είχε σύσκεψη με τον κύριο Νταβούτογλου. Ερωτώ λοιπόν τον κύριο Βενιζέλο, ποια είναι η αντίδρασή του στις εμπριστικές δηλώσεις του βουλευτή του. Συμφωνεί με αυτόν? Τελειώνοντας επί του θέματος αυτού, να αναφέρω πως Έλληνες χριστιανοί και μουσουλμάνοι ζουν μαζί τουλάχιστον 100 χρόνια. Ας τους αφήσουμε να συνεχίσουν απορρίπτοντας τους έξωθεν αλυτρωτικούς σχεδιασμούς. Τώρα, επί της αρχής του κώδικα κοινοφελών περιουσιών, σχολαζουσών κληρονομιών και λοιπές διατάξεις. Το παρόν σχέδιο νόμου, το οποίο επιχειρείται, ο εξυγχρονισμός του παροχημένου πλέον θεσμικού πλαισίου που διέπει τις κληρονομιές που καταλείπονται υπέρ κοινοφελών σκοπών, δίνει για πρώτη φορά τη δυνατότητα καταγραφής των κοινοφελών περιουσιών. Το γεγονός αυτό αποτελεί καινοτομία, καθώς παρόμοια καταγραφή δεν έχει υπάρξει ποτέ ξανά στο παρελθόν. Μέχρι στιγμής τα θέματα αυτά ρυθμίζονται από τον αναγκαστικό νόμο 2039 του 1939, που αφορά στα εθνικά κληροδοτήματα. Είναι φανερό ότι μετά την πάροδο πλέον των 70 ετών από την εκαθίδρυσή του, υπάρχει ανάγκη να δημιουργηθεί εξορθολογισμός και διαφάνεια στη διαχείριση των εθνικών κληροδοτημάτων. Κάτι τέτοιο καταρχήν επιτυγχάνεται με τη σύνταξη μητρώου κληροδοτημάτων γενικώς, αλλά και αναπεριφέρεια. Την καταγραφή και ταξινόμηση των περιουσιακών στοιχείων κάθε εθνικού κληροδοτήματος, καθώς και τη διοίκηση και διαχείρισή του κάθε κληροδοτήματος, σύμφωνα με τη βούληση του διαθέτη, όπως αυτό προβλέπεται στο άρθρο 109 παράγραφος 3 του Συντάγματος. Συνεπώς εκτιμάται θετικά και κρίνεται ως αναγκαία μετά μια δεκαετία καθυστερημένη υλοποίηση της συνταγματικής επιταγής για τη δημιουργία μητρώου. Ωστόσο, το παρόν νομοσχέδιο μας προβληματίζει, γιατί προχωρεί σε συνένωση σε ενιαίο κώδικα της νομοθεσίας για τα εθνικά κληροδοτήματα με εκείνη για τις σχολάζουσες κληρονομιές. Ως αιτιολογία αναφέρεται ότι μετά την εκαθάριση οποιοδήποτε κληροδοτήματος, του οποίου δεν επετεύχθη ο σκοπός του, η διαχείρισή του δεν διαφέρει σε τίποτα από αυτή των σχολαζουσών κληρονομιών. Εδώ όμως υπάρχει μια πολύ σημαντική διαφορά. Γιατί η περιουσία μιας πρώην σχολάζουσας κληρονομιάς ανήκει στο δημόσιο, το οποίο μπορεί να τη διαχειριστεί όπως θέλει. Παραδείγματος χάρη να την εκποιήσει υπέρ των δανειστών ή να την μεταβιβάσει στο ΤΑΙΠΕΔ, προκειμένου στη συνέχεια να ιδιωτικοποιηθεί και ούτω καθεξής. Αντίθετα, τα εθνικά κληροδοτήματα είναι περιουσία για την οποία υφίστανται περιορισμοί για τον τρόπο αξιοποίησής της, αλλά και διοίκησής της που καλύπτεται με συνταγματικές εγγύησεις.
Συγκεκριμένα στο άρθρο 109 παράγραφος 1 του Συντάγματος ρητά ορίζεται ότι δεν επιτρέπεται η μεταβολή του περιεχομένου ή των όρων διαθήκης ή δωρεάς ως προς τις διατάξεις της υπέρ του δημοσίου ή υπέρ κοινοφελούς σκοπού. Στην παράγραφο 2 ορίζεται ότι αν για οποιοδήποτε λόγο η θέληση του διαθέτη ή του δωρητή δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί, επιτρέπεται μόνο κατ' εξαίρεση να γίνεται επωφελέστερη αξιοποίησή του για τον ίδιο ή παρεμφερή σκοπό στην ίδια ή στην ευρύτερη περιφέρεια και μόνο μετά από δικαστική απόφαση. Συνεπώς, σε μια εποχή που οι δανειστές πιέζουν την κυβέρνηση για νέες πηγές άντλησης εσόδων για την πληρωμή του χρέους μας, δεν είναι δυνατόν να συμφωνήσουμε να περιληφθούν σε ένα ενιαίο νομοθέτημα δύο διακριτά είδη περιουσιών, δηλαδή τα εθνικά κληροδοτήματα και οι σχολάζουσες κληρονομιές, γιατί κάτι τέτοιο εγκυμονεί μεγάλους κινδύνους να εκποιηθούν εθνικά κληροδοτήματα για να πληρωθεί το δημόσιο χρέος. Ο δεύτερος λόγος που μας προβληματίζει είναι το περιεχόμενο του κώδικα και ιδίως τα άρθρα 12, 15, 16, 21, 24, 35, 57, 82 κλπ. Σύμφωνα με τα οποία ιδιωτικοποιούνται οι μηχανισμοί ελέγχου. Στο σημείο αυτό θα προβώ σε γενικές παρατηρήσεις επί των επίμαχων διατάξεων και επιφυλάσσομαι να αναπτύξω αναλυτικά τις σκέψεις μου στην κατάρθρωση συζήτηση. Πιο συγκεκριμένα, θα πρέπει, επειδή πρόκειται για εκτελεστικό νόμο του Συντάγματος, να καθορίζονται όλες οι σχετικές λεπτομέρειες, οι όροι και οι προϋποθέσεις εγγραφής και διασύνδεσης των μητρώων αυτών στο κείμενο του παρόντος νόμου και να μην παραχωρείται ανάλογη δυνατότητα στον εκάστοτε Υπουργό. Το νομοθετικό πλαίσιο πρέπει να είναι σαφές, συγκεκριμένο και αναλυτικό και το περιεχόμενό του να μην επαφίεται στη βούληση της εκάστοτε κυβέρνησης. Οι δε καταχωρήσεις σε αυτό να γίνονται αποκλειστικά από τις αρμόδιες δημόσιες υπηρεσίες και να μην υπάρχουν δυνατότητα ανάθεσης του έργου αυτού σε ιδιώτες μετά από σχετική υπουργική απόφαση. Επιπλέον, στο πλαίσιο διαφύλαξης της αξιοπιστίας και της δυνατότητας απόδοσης ευθυνών, όπου αυτές υπάρχουν, κρίνουμε ότι πρέπει να εγγράφονται ως μέλη μητρώου εκτελεστών διαθηκών, εκαθαριστών, διαχειριστών, κοινοφελών περιουσιών και ιδρυμάτων, μόνο φυσικά πρόσωπα και όχι νομικά. Με το παρόν σχέδιο νόμου, μάλιστα, επιχειρείται η ένταξη ιδιωτικών φορέων εταιριών τόσο στο κομμάτι της διαχείρισης και καθάρισης της κοινοβουλευτικής περιουσίας, όσο και στο κομμάτι του ελέγχου. Η ανάθεση του μεγαλύτερου μέρους των ελέγχων σε ιδιωτικές εταιρείες και το ροκάνισμα των αρμοδιοτήτων των οικονομικών επιθεωρητών προστατεύει τα ιδιωτικά συμφέροντα και απομειώνει την αντικειμενικότητα και αμεροληψία της ελεγκτικής διαδικασίας, ιδίως όταν ελεγκτής και ελεγχόμενος έρχονται σε άμεση επαφή. Επομένως, αυξάνονται και τα περιθώρια διαφανών συναναλλαγών, ενώ ταυτόχρονα εξασθενίζουν και η τεχνογνωσία και ο θεσμικός ρόλος της δημόσιας διοίκησης. Όπως άλλοτε προέκυψε την ακρόαση των φορέων στην Επιτροπή, όλοι οι φορείς ζήτησαν να παραμείνει εξ ολοκλήρου στο δημόσιο έλεγχος. Σεις όμως ο κλάδος των οικονομικών επιθεωρητών εναντιώνεται στην ανάθεση των ελέγχων σε ιδιώτες, όπως προβλέπει το συζητούμενο νομοσχέδιο. Μάλιστα, οι οικονομικοί επιθεωρητές στις γενικές συνελεύσεις τους έκριναν ότι ο κλάδος αυτός έκριναν ότι οι έλεγχοι πρέπει να γίνονται από την οικονομική επιθεώρηση δειγματοληπτικά με ανάλυση κινδύνου και βάση επιστημονικών κριτηρίων. Έχει προτείνει δε ο κλάδος αυτός την πολιτική ηγεσία και επιμένει ότι σε πρώτο στάδιο πρέπει οι έλεγχοι να διενεργούνται από υπαλλήλους του Υπουργείου Οικονομικών και μάλιστα εφοριακούς, οι οποίοι διαθέτουν την εμπειρία, τη γνώση, την κατάρτιση, καθώς και έχουν πρόσβαση σε πλήθος πληροφοριών και εγγράφων. Στη ΔΟΗ λειτουργούν τα τμήματα ελέγχου, βεβαίωσης και ίσπραξης δικαστικού, γεγονός που σημαίνει ότι μπορούν να εξασφαλίσουν τους ελέγχους αυτούς και την ίσπραξη των προστίμων χωρίς να υπάρχει ούτε ένα ευρώ δημοσιονομικό κόστος και έτσι να μην επιβαρύνονται τα ιδρύματα με τις αμοιβές των ιδιωτών, τις δαπάνες μετακίνησής τους κλπ. Αντίθετα, οι λογιστές κατέχουν μεν καλά τη λογιστική επιστήμη, αλλά δεν γνωρίζουν φορολογικά θέματα και δεν έχουν άμεση πρόσβαση σε φορολογικά στοιχεία που έχουν οι εφοριακοί. Δεν πρέπει να παραγνωρίζετε ότι όλοι οι εθνικοί ευεργέτες
προέβλεψαν στις διαθήκες τους ότι οι έλεγχοι αυτοί θα γίνονται μόνο από το δημόσιο και όχι από ιδιώτες. Ο εκπρόσωπος των εφοριακών δήλωσε ότι οι ΔΟΗ έχουν τη δυνατότητα να κάνουν πρωτογενή έλεγχο, γιατί και τη γνώση έχουν και τα στοιχεία έχουν, αλλά μέχρι ότου γίνει πλήρης μηχανοργάνωση θα πρέπει σε κάθε νομό να λειτουργεί τουλάχιστον μια ΔΟΗ, στην οποία να λειτουργεί οπωσδήποτε τμήμα δικαστικού στελεχωμένο από νομικούς. Κατά συνέπεια πρέπει να στελεχωθούν τα αρμόδια τμήματα με κατάλληλα εξειδικευμένο προσωπικό, που έχουν τη δυνατότητα να επιτελέσουν κάλλιστα το έργο αυτό και όχι να ανατεθούν σε ιδιωτικές εταιρείες. Επίσης, μας δημιουργεί έντονο προβληματισμό η διατύπωση του άρθρου 24 του παρόντος, σύμφωνα με την οποία τα διατηρούμενα ακίνητα μεταγράφονται και αποτελούν ιδιωτική περιουσία του δημοσίου. Αφήνεται έτσι ένα παράθυρο ανοιχτό, ή μάλλον το λέτε ξεκάθαρα ότι τα ακίνητα αυτά θα πάνε πακέτο στο ΤΑΙΠΕΔ και θα μπουν στη διαδικασία αποπληρωμής του χρέους. Στο σημείο αυτό επισημαίνουμε ότι μια τέτοια διάταξη βρίσκεται σε ευθεία αντίθεση με το άρθρο 109 του Συντάγματος όσο αφορά στα εθνικά κληροδοτήματα εν γέννη, καθώς και κάθε περιουσία που έχει δωρηθεί για κοινοφελή σκοπό και δεν είναι σχολάζουσα κληρονομιά ώστε να υπάγεται στο δημόσιο. Εξαιτίας του PSI που επευλήθη σε πανεπιστημιακά ιδρύματα, όπως και σε ταμεία τα οποία δεν ήθελαν να υπαχθούν στο υποχρεωτικό κούρεμα, και μετά από απειλές του κυρίου Βενιζέλου, όλοι θυμόμαστε πως κουνούσε το δάχτυλο αναγκαστικά και υπέστησαν τεράστια οικονομική ζημία. Ο Υπουργός Οικονομικών κ. Τουρνάρας δεν επέτρεψε στα ιδρύματα όπως και στα ασφαλιστικά ταμεία να συμμετέχουν στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου της Εθνικής Τράπεζας, με αποτέλεσμα να υποστούν ζημιά άνω των 500 εκατομμυρίων ευρώ. Ένας βασικός παράγων που προκαλεί μεγάλη ζημιά στην περιουσία των εθνικών κληροδοτημάτων είναι ότι υφίστανται προληπτικό έλεγχο και απαιτείται έγκριση του Υπουργού Οικονομικών για τη διαχείριση των ακινήτων που διαθέτουν. Έχει παρατηρηθεί καθυστέρηση 2, 3 και πλέον ετών σε πολλές περιπτώσεις όπου είχαν κάνει προσύμφωνο με εργολάβους για να αξιοποιηθούν με αντιπαροχή ακίνητά τους και τελικά, λόγω της ανεπίτρεπτης κολυσιεργίας του Υπουργού ως προς την έγκρισή τους, έμειναν στα χαρτιά και δεν προχώρησε η υποφελής αξιοποίησή τους. Επιπλέον, όσον αφορά τα ακίνητα τα οποία προέρχονται από εθνικά κληροδοτήματα και εξαιτίας της αλλαγής των συνθηκών και της μεγάλης κρίσης στις τιμές και τα μισθώματα των ακινήτων, από τη μια μεριά, και της τρομερής καθυστέρησης στην έγκριση από την άλλη, τα ακίνητα της κοινοφελούς περιουσίας ρημάζουν άδεια, όπως άλλωστε χαρακτηριστικά περιέγραψαν και οι σχετικοί φορείς, όπως το Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και το Ίδρυμα Μαραγκοπούλου. Πρέπει να τεθούν επομένως συντομότατα χρονικά περιθώρια στην ολοκλήρωση της διαδικασίας έγκρισης, ώστε να είναι άμεσα αξιοποιήσιμα και επικερδή τα ακίνητα αυτά. Τέλος, δεν παραλείπουμε να θέσουμε υπόψη σας ότι το Εθνικό Μεσόβιο Πολυτεχνείο, το Πανεπιστήμιο Αθηνών, καθώς και το Ίδρυμα Μαραγκοπούλου, που παρέστησαν ενώπιον της Επιτροπής, ζήτησαν να έχουν τα ίδια τη δυνατότητα άμεσης αξιοποίησης της περιουσίας τους και να υφίστανται κατασταλτικό έλεγχο και μόνο ως προς τη χρηστή διαχείριση. Ειδικότερα, τα πανεπιστήμια αναφέρθηκαν στις μεγάλες δυνατότητες που έχουν να σχεδιάζουν και να υλοποιούν προγράμματα και να επενδύουν στην καινοτομία. Τόσο η υφιστάμενη νομοθεσία όσο και το συζητούμενο νομοσχέδιο συνιστούν τροχοπέδι στην αξιοποίηση των προγραμμάτων και των περιουσιών των πανεπιστημίων, καθώς δεν υπάρχει καμία απολύτως σχετική πρόβλεψη. Στη Θεσσαλονίκη προ λίγων ημερών ψηφίστηκε ο πρώτος νόμος του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης που αφορά τη ζώνη καινοτομίας Θεσσαλονίκης. Το νομοθέτημα αυτό το υποστηρίξαμε ένθερμα οι ανεξάρτητοι Έλληνες, γιατί δίνει μεγάλες δυνατότητες να ξεκινήσει επιτέλους η ανάπτυξη στη χώρα μας με το οικονομικό αυτό εργαλείο, που είναι οι ζώνες καινοτομίας σε όλους τους τομείς οικονομικής δραστηριότητας, από την καθετοποιημένη πρωτογενή παραγωγή, τη βιομηχανική παραγωγή, την παραγωγή εμπορευσίμων αγαθών, την παροχή υπηρεσιών που βασίζονται στην καινοτομία και στις συνέργειες μεταξύ επιστημονικών φορέων, δηλαδή του ΑΠΙΘΙΤΑ και του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Τελειώνω. Το συζητούμενο νομοσχέδιο δεν κινείται σε αντίστοιχη κατεύθυνση όσον αφορά
στις κοινοφελείς περιουσίες των πανεπιστημιακών και τεχνολογικών ιδρυμάτων της Θεσσαλονίκης, αφού δεν τους δίνεται δυνατότητα να διαχειριστούν οι ίδιοι τα κληροδοτήματα επενδύοντας στην καινοτομία. Υπάρχουν επιπλέον διατάξεις, όπως αυτές των άρθρων 38, 42, 56, 58,